Πάμε να δούμε το Comble Master με θηϊκό κάλιο. Ένα κακώδες λίπασμα κατάλληλο για πλήθος καλλιεργιών από τη Zico. Η σύνθεσή του περιλαμβάνει 12% άζωτο, 12% φόσφορο, 17% κάλιο σε μορφή θηϊκού καλίου, 2% μαγνήσιο, θείο και ιχνοστοιχεία. Η ειδική του σύνδεση με θηϊκό κάλιο το καθιστά κατάλληλο για καλλιέργειες με ευαισθησία στο χλώριο όπως αμπέλι, φράουλα, ντομάτα, αγκούρι, πατάτα, καπνό και άλλα. Η ύπαρξη του θείου προσφέρει ένα επιπλέον πλεονέκτημα διότι είναι απαραίτητο για την παραγωγή πρωτεϊνών και ενζύμων στα φυτά. Πιο συγκεκριμένα, στην πατάτα, το θηϊκό κάλιο βοηθά στην παραγωγή κονδύλων υψηλής ποιότητας, βελτιώνοντας τη γεύση και την υφή τους, ενώ αυξάνει την περιεκτικότητα σε άμυλο. Στο αμπέλι συμβάλλει στην καλύτερη ορίμανση των σταφυλιών, αυξάνει τα σάκχαρα και βελτιώνει το χρώμα των καρπών, χωρίς τον κίνδυνο τοξικότητας από χλώριο. Στα ασπεριδοειδή και οποροφόρα βελτιώνει την ποιότητα των καρπών, το χρώμα, τη γεύση και τη διατηρησιμότητά τους στο ράφι. Στα κυπευτικά υψηλής αξίας όπως ντομάτα, αγκούρι και πιπεριά, διότι βελτιώνει τα οργανολεπτικά χαρακτηριστικά των προϊόντων. Και φυσικά στον καπνό, όπου η απουσία χλωρίου και η παρουσία θείου βελτιώνουν την καψιμότητα των φύλων και την ποιότητα του καπνού. Η εφαρμογή του συνιστάται να γίνεται ως βασική λίπανση πριν τη σπορά ή τη φύτευση, ή ως εμφανιακή λίπανση κατά την ανάπτυξη των φυτών. Σε καλλιέργειες που δεν παρουσιάζουν ευαισθησία στο χλώριο, όπως δενδρώδεις καλλιέργειες, ακτινίδιο, ελιά, πορτοκαλιά, συστήνεται και το πλαντέρα που έχει την ίδια ακριβώς σύνθεση αλλά με χλωριούχο κάλιο.